Εδώ βλέπουμε το μεγάλο Παναγιώτη Βοσκό. Μάγιακα. Πάω. Παναγιώτη, δώσ' το στη μαμά του, αγόρι μου, δώσ' το στη μαμά του. Μπε. Μπε. Έλα Παναγιώτη μου εσύ εδώ, έλα, έλα. Πάει αυτός και τον κυνηγάει το αρνί, εδώ κοίτα. Έμεινε στο Χρήστο τώρα, εδώ κοίτα. Κάτω. Φύγε από εκεί Χρήστο, φύγε. Έλα εδώ, έλα εδώ. Άε Παναγιώτη, δώσε στη μαμά του. Παναγιώτη, για τρέχα. Εδώ βλέπουμε τη μαμά αγανακτισμένη. Σιγά σιγά. Σιγά, μην τρέχεις, σιγά, πιο σιγά. Πήγε προς τα κάτω, προς τα κάτω. Προς τα εκεί πήγαινε. Φτάνει ρε, θα φύγουν τα πρόβατα. Προς τα εκεί πήγαινε. Κατέβα προς τα κάτω. Τι φάση είχε. Δεν ξεσφύρωσε. Όχι ρε. Θα έχει πάρει που σε κυνηγάει. Θα κυνηγάει η προβατίνα εκεί πέρα. Αυτό θα έχει πάρει. Είναι και το ρηφέ. Τι τσομπάνης είσαι ρε. Κάτσε να έρθει εγώ εδώ να τα στριμώξουμε λίγο. Άντε βοήθα τσομπάνε. Άντε βοηθείς το τσομπάνι. Αυτό εδώ έφυγε η μάνα. Δεν. Όταν πετυχούν πάντα έτσι. Εδώ βλέπουμε την αγαλίαση στην ψυχή σε όλους. Έβασαν το προβατάκι, γύρισε στη μαμά του. Κάτσε. Γαμώτα είναι.